Εδώ βλέπουμε την υπογραφή του Κωνσταντίνου Μπάμπαλη από τον Καναδά. CP08 το 2008 και το Γεια σου Ελλάδα, το σύνθημά του. Και πού βρισκόμαστε, για να δηλώσουμε και την περιοχή? Στο δρόμο προς Αγίους Θεοδόρους. Ναι. Έχουμε φύγει από το 2008 πέρασε ο Κώστας ο Μπάμπαλης εδώ και έγραψε αυτό εδώ. Βλέπετε. Έχουμε φύγει από τους Αγίους Θεοδόρους και κατεβαίνουμε προς την Αγγελιά. Γεια σου Ελλάδα, Κώστας Μπάμπαλης. Εδώ, ο θείος ο Κώστας. Μπράβο θείε. Χαιρετίσματα στον Καναδά. Παντού έχει πατήσει το πόδι του ο Κώστας ο Μπάμπαλης. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι φανατικός Έλληνας. Λατρεύει την Ελλάδα, έρχεται κάθε Μάιο. Τώρα θα έρθει σε κάνα μήνα, θα έρθει. Πελοποννήσιος. Από τη Μεθόνη. Ναι. Είναι από τους πιο Έλληνες, ξέρεις, από τους φανατικούς, τους θαυμαστές, τους εραστές του ελληνικού κάλου. Αλλά σας πρέπει να έρθει να βγει η Σούμα. Βεβαίως και θα έρθουμε. Και γλυκό κρασί, θα έρθω και εγώ μαζί. Βεβαίως. Στην εσύ δεν φαίνεσαι όμως, μπορώ να το στείλω στο θείο αυτό. Θα το στείλω στο θείο. Κάτι.